Το βραβείο της πιο καινοτόμου ιδέας σε παγκόσμιο διαγωνισμό του Πανεπιστημίου της Βοστόνης ΜΙΤ απέσπασε ομάδα Ελλήνων ερευνητών. Κατάφεραν να δημιουργήσουν ένα πρωτοποριακό σύστημα για την παρακολούθηση των βασικών συμπτωμάτων ασθενών που πάσχουν από Πάρκινσον. Ένα πραγματικά καινοτόμο σύστημα που αποτελείται από δύο έξυπνες συσκευές, ένα γάτι και μια κούπα, δημιούργησε μια ομάδα Ελλήνων ερευνητών με στόχο την βέλτιστη παρακολούθηση και αποτίμηση των βασικών συμπτωμάτων ασθενών που πάσχουν από την νόσο του Πάρκινσον. Το γάτι είναι ένα εξάρτημα αυτολέγγαμο, το οποίο αποτελείται από διάφορους αισθητήρες, οι οποίοι είναι τοποθετημένοι στα δάχτυλα του ασθενούς και στο καρπό του ασθενούς, και ουσιαστικά μέσω αυτών των αισθητήρων προσπαθούμε να καταγράψουμε μια κινητική κατάσταση, η οποία θα δώσει χρήσιμη πληροφορία στο γιατρό. Με την κούπα που δημιούργησαν οι ερευνητές δίνει τη δυνατότητα της αυτόματης αξιολόγησης του τρόμου του ασθενή. Και το δεύτερο ήταν μια κούπα, η οποία πάλι με κάποιους αισθητήρες που είχε τοποθετημένο στη βάση της μπορούσε να καταγράψει ένα άλλο σύμπτωμα, τον τρόμο ηρεμίας ουσιαστικά των ασθενών, και πάλι να ποσοτικοποιήσει πόσο αυτός υπάρχει και σε τι βαθμό επηρεάζεται ο ασθενής από αυτόν. Οι Έλληνες ερευνητές παρουσίασαν το καινοτόμο αυτό σύστημα σε παγκόσμιο μαραθώνιο διαγωνισμό του γνωστού Πανεπιστημίου της Βοστόνης, MIT, και αφού ανέπτυξαν τις δύο συσκευές, απέσπασαν το βραβείο της πιο καινοτόμου ιδέας απέναντι σε έναν πολύ μεγάλο διαγωνισμό. Καταφέραμε μέσα σε όλο αυτό το κλίμα και να πάμε εκεί, το οποίο ήταν αρκετά δύσκολο και μόνο αυτό, αλλά και να ανταγωνιστούμε ομάδες από πολύ καλύτερα πανεπιστήμια και από χώρους οι οποίοι έχουν πολύ μεγαλύτερο ερευνητικό προφίλ, και να καταφέρουμε εμείς να κερδίσουμε κάποια διάκριση. Επόμενο βήμα των ερευνητών είναι η συνεργασία με μεγάλες εταιρείες, προκειμένου το γάτι και η κούπα να βγουν σύντομα στο εμπόριο, ώστε να βοηθήσουν πραγματικά τα μέγιστα τους χιλιάδες ασθενείς που πάσχουν από την νόσο του Πάρκινσον. Στον διαγωνισμό του MIT ήταν πολύ έντονη η ελληνική παρουσία, καθώς συμμετείχαν 9 Έλληνες με 3 διαφορετικές ομάδες. Κάτι που αποδεικνύει περίτρανα πως η έρευνα και η καινοτομία στην χώρα μας πραγματικά μπορούν να πρωταγωνιστήσουν.